πας. Οπότε πρώτα θα κάνουμε το τρέξιμο, να δει ότι όλα είναι ok και μετά θα κάνουμε τις ασκήσεις. Έχουν ένα χρόνο απουσίας πάνω κάτω 4 εβδομάδες που τους πάρουμε όλους μαζί. Το 11% είναι σοβαρή, το οποίο σημαίνει το ξυλογούμε πάνω από ένα μήνα. Είναι σοβαρή τραυματισμή, αυτό είναι το σοβαρό τραυματισμό. Και μπορώ τώρα να πω. Δεν θα ξεκινήσω τόσο ψηλά. Σπυρό, πες μου όταν ξεκινήσει να πονάει. Οπότε μετράω, σημειώνω. Αν και είχε καλό εύρος, αλλά είχε πόνο. Οπότε του λέω να κάνει το ίδιο και μόνος του. Στον τέτοιο σπύρο, μπράβο, αν πας καθαρικά κάτσιμα, να πιάνει την ίδια ρυθμάδα. Σήκωσε τι κάνει. Έτσι. Δείτε λίγο. Πάμε και ισορροπία κάνουμε εδώ.